Λοιπόν, καλησπέρα. Δεύτερο βιντεάκι στο YouTube. Είχα πει πως θα ανεβάσω τι ζέσταμα κάνω πριν την προπόνηση. Σήμερα έχουμε SARMs, δηλαδή ώμους, δικέφαλα, τρικέφαλα. Οπότε θα δείξουμε πώς ζεσταίνω το άνω σώμα, γιατί στα πόδια κάνω διαφορετικό ζέσταμα. Σκοπός είναι να μην έρθουμε σε κόπωση. Πάμε χαλαρά, δηλαδή μικρή διάρκεια είναι το ζέσταμα. 5 με 10 λεπτά περίπου. Δεν κάνω στατικές διατάσεις. Ξεκινάω πολύ χαλαρά εδώ με περιστροφές μπροστά. Γύρω στις 10 με 12 φορές. Το ίδιο κάνω και πίσω. Εδώ ανοίγματα. Πάλι 10-12 φορές. Ξεκινάω λίγο έτσι σιγά σιγά και όσο ζεσταίνομαι ανεβάζω ένταση. Ωραία. Ωραία. Συνεχίζουμε λίγο να ζεστάνουμε τη μέση. Και μπροστά. Ωραία. Λίγο περιστροφές εδώ. Και πίσω. Να σταθούν καλά οι ώμοι μας. Τέλεια. Λοιπόν, έχω βγάλει το φούτερ για να πιστείτε ότι ζεστάθηκα. Συνεχίζουμε λίγο εδώ. Περιστροφές. Φτάνουμε και λίγο καρπούς. Εννοείται, για τους αλτήρες κτλ. Ωραία, μετά περνάμε με το λάστιχο. Παίρνουμε ένα λάστιχο. Και πίσω. Ωραία. Συνεχίζουμε εδώ με το λάστιχο. Εδώ όμως. 6-7 φορές. Το ίδιο και εδώ. Και λίγο δικέφαλα. Τώρα συνεχίζουμε εδώ με το λάστιχο, λίγο και τελειώνουμε. Είμαστε έτοιμοι. Και εδώ κάτι σαν face pulse για την πίσω μοίρα του ώμου. Ωραία. Και τελειώνουμε σιγά σιγά και με το λάστιχο και είμαστε έτοιμοι να μπούμε. Το ίδιο και από την άλλη.
Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο, απλό, λιτό και περιεκτικό. Αυτό είναι το ζέσταμά μου. Και κάτι που ακολουθώ εγώ και μου βοηθάει πολύ είναι ότι πριν μπω σε κάθε άσκηση, κάνω 2-3 ζεστάματα πριν κάνω το εργάσιμο set. Δηλαδή, για παράδειγμα, τώρα από τη άσκηση έχω overhead press με μπάρα. Έστω το πρώτο εργάσιμο set μου θα είναι 60 κιλά. Θα ξεκινήσω πρώτα, θα κάνω με 20, θα κάνω 7-8 επαναλήψεις και θα ανεβαίνω σταδιακά. Δηλαδή, θα πάω 40-50, μία επανάληψη στα 50 για να μην κουραστούμε και θα τελειώσουμε 60. Αυτά τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο.